εσάς, τους τηλεθεατές σας και βγάζετε... μιας και έχετε και υποψήφιο για τις ευρωεκλογές, καλή του επιτυχία. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε για μία ακόμη φορά στον Ανδρέα Παναγόπουλο. Όμως, όταν βγαίνεις, Χρήστο, με το χάρτη, λέω τι θα αναδείξει τώρα ο Χρήστος και τι θα πει. Πού έχουμε τουλάχιστον παραμένει ίδιος. Αν μη τι άλλο. Ναι. Για πάμε να σε ακούσουμε. Να αναφερθούμε στους γείτονες, στους βόρειους γείτονές μας, με τα όσα έχουν δημιουργηθεί και είπαμε και εμείς. Γιατί έχουμε παντού, έχει ανάψει φωτιά από παντού. Αλβανία, Σκόπια, Τουρκία, τι θέλεις. Πιο βόρεια, οι βόρειοι μας είναι η Βόρεια Μακεδονία. Πάμε να δούμε. Η άλλη είναι βόρεια-ανατολικά, βορειοδυτικά. Είχαμε προλογίσει το ότι πρόκειται να συμβεί πριν τις εκλογές στο δελτίο και πραγματικά αυτό που ακολούθησε ήταν αυτό που γνωρίζαμε όλοι. Δηλαδή γνωρίζαμε και τα αποτελέσματα των προτέρων. Η αλήθεια είναι ότι έχεις αναφερθεί στα αποτελέσματα των εκλογών και την επόμενη μέρα στη Βόρεια Μακεδονία και έχεις αναφέρει χαρακτηριστικά ότι εκεί θα δούμε νέα δεδομένα να διαμορφώνονται και επιβεβαιώθηκε σε αυτό, αν και τότε κανείς δεν σε πίστευε, για να τα λέμε όλα. Ναι, είναι πολύ δύσκολο όταν κάνεις αυτή τη δουλειά την οποία οι υπόλοιποι, μάλλον όχι οι υπόλοιποι, αρκετοί συνάδελφοι την αποκηρύσουν, δηλαδή θεωρούν ότι ίσως χάσουν κάποιο κομμάτι από την αξιοπιστία τους εάν τολμήσουν να κάνουν κάποια πρόγνωση που δεν τους ψέω. Απλά εμένα είναι η δουλειά μου και είναι αναγκαστικό αυτό που πρέπει να κάνω. Είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο γιατί τα δεδομένα που έχουμε είναι περιορισμένα και αλλάζουν καθημερινά. Πάμε να δούμε τα δεδομένα και την επόμενη μέρα τι θα έχουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Τώρα έτσι όπως έχουν τα δεδομένα, καταρχάς είναι η πρώτη σελίδα που γράφει η νέα κυβέρνηση της Βόρειας Μακεδονίας. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Τώρα, η άποψή μου είναι ότι ίσως χρησιμοποιούν το χαρτί αυτό από την ανάποδη πλευρά που το βλέπουμε εμείς. Δηλαδή, να πιέσω την Ευρωπαϊκή Ένωση για να έχω μια πιο γρήγορη ένα πιο γρήγορο διαπραγματευτικό δρόμο για να μπω στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πράγμα το οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση φυσικά και δεν το βλέπει έτσι. Από την άλλη μεριά όμως δεν μπορώ να παραγνωρίσω και το γεγονός ότι υπάρχει μια ιστορία πίσω από αυτή την υπόθεση, η οποία ξεκινάει και από την προηγούμενη διακυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έλεγε τότε και ο Jean-Claude Juncker ότι εάν αυτές οι χώρες δεν μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχουμε πόλεμο. Είναι σαφές. Δηλαδή δεν γλιτώνουμε την ανάφλεξη στην περιοχή κάτω από τις συνθήκες αυτές. Διότι το Διεθνές Ινστιτούτο Δημοκρατίας, που είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση των ΗΠΑ, έβγαλε πριν τις εκλογές ένα poll που λέει ότι οι χώρες αυτές, το μεγαλύτερο τους πρόβλημα, οι 6 βαλκανικές χώρες, αντιμετωπίζουν πολύ σοβαρό πρόβλημα οικονομίας. Δηλαδή η επιβίωσή τους είναι στο όριο. Να επιβιώσουν, να μην επιβιώσουν. Επίσης έβγαλε μια άλλη και το δεύτερο πρόβλημα μάλλον, που πρέπει να το πούμε γι' αυτό, είναι η corruption. Είναι συγγνώμη τώρα γιατί τα αγγλικά πια ξεχάσουμε τα ελληνικά. Η διαφθορά. Η διαφθορά. Λοιπόν, με αυτά τα δύο προβλήματα καταλαβαίνουμε όλοι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αποκλείται να τους δεχτεί, τουλάχιστον με την ταχύτητα που διαθέτουν οι ίδιοι να τους δεχτούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, από την άλλη πλευρά, γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, χωρίς να τους απασχολεί αν δημιουργείται ή όχι μουσουλμανικό τόξο, ότι το κυριότερο πρόβλημα είναι η μη διείσδυση της Ρωσίας στα Βαλκάνια, σε χώρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η αλήθεια είναι ότι αυτό μόνο τους ενδιαφέρει. Σαφώς, σαφώς. Επίσης το poll, αυτή η σύντομη ανάδειξη των προβλημάτων, έλεγε ότι και στις 6 ευρωπαϊκές χώρες, μάλλον στις 5 από τις 6 βαλκανικές χώρες, είναι ο κυριότερος του σύμμαχος θεωρούν ότι είναι η Τουρκία. Η έκτη χώρα που είναι η Σερβία είμαστε εμείς, που δεν υπάρχει Τουρκία μέσα. Στις άλλες 5 βαλκανικές χώρες λοιπόν συνυπάρχουν Τουρκία και Ηνωμένο Βασίλειο και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Εκτός από τη Σερβία που έχει Ρωσία, Ελλάδα, Κίνα. Βλέπουμε λοιπόν ότι αν διατηρηθεί αυτό το κλίμα, επειδή υπάρχουν ήδη αναζωπυρώσεις παντού και επειδή οι ΗΠΑ έχουν διαμορφώσει το χάρτη των πολεμικών διαμαχών έτσι ώστε να είναι perpetual, δηλαδή να είναι συνεχής, δεν βλέπουμε να τελειώνουν γρήγορα οι πόλεμοι που έχουν ανοίξει στο Ισραήλ, στην Ουκρανία. Αυτοί οι πόλεμοι θα διατηρηθούν. Ίσως αργότερα δούμε και κάποια ανάφλεξη αν τα πράγματα δεν πάνε καλά στην Βαλκανική Χερσόνησο, και όταν λέω δεν πάνε καλά εννοώ στα επόμενα χρόνια, γιατί αυτά που λέω καταλαβαίνετε με το πέρας των ετών ότι δεν είναι για αύριο μεθαύριο, είναι για τα επόμενα χρόνια.
Δηλαδή δεν λέμε ότι θα συμβεί κάτι στα Βαλκάνια αύριο ή το 2024 ή το 2025. Όχι, θα αργήσουμε να δούμε τα αποτέλεσματα αυτών που λέω τώρα. Διότι για να δούμε το αποτέλεσμα της εισαγωγής, της εισδοχής μάλλον ή όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να μετρήσουμε το χρονικό όριο στο πότε αυτό θα συμβεί. Διότι όταν βλέπουμε χώρες και εντός Ευρωζώνης και Ευρωπαϊκής Ένωσης να λένε, όπως στη Σλοβακία τώρα με την περίπτωση Φίτσο, που ελπίζω ο άνθρωπος να γλιτώσει. Βλέπουμε λοιπόν το Υπουργείο Εσωτερικών να λέει ότι κινδυνεύουμε από εμφύλιο. Αυτό είναι πολύ σοβαρό για να μιλάμε για μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν λέμε για τον πυλώνα του δυτικού κόσμου, τουλάχιστον οικονομικά, όχι πολιτιστικά, το τονίζω, τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και τώρα βάζουμε μέσα στο κάδρο βέβαια διάφορους ανθρώπους, αλλά που ακούγονται, έχουν φωνή, όπως είναι παραδείγματος χάρη τώρα ο Φράνσις Φόρτ Κόπολα, ο σκηνοθέτης, που είναι στις Κάνες αυτή τη στιγμή, που υπάρχει το Φεστιβάλ Κανών, και με βάση την ταινία του Μεγαλόπολης, θα σας πω γιατί το αναφέρω, λέει ότι κινδυνεύουν οι Ηνωμένες Πολιτείες να χάσουν τη δημοκρατία τους. Θυμάστε πριν από πόσο καιρό σας είπα για την ταινία που κυκλοφορεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι βάζουν τον κόσμο σε μια διαδικασία σκέψης, η οποία δεν υπήρχε ούτε καν σε επιστημονική φαντασία, και τον βάζουν σε μια διαδικασία σκέψης να δουν ότι η δημοκρατία σιγά σιγά φθήνει. Και μπαίνουμε σε μια διαδικασία να πιστεύουμε ότι ίσως, δεν λέω ότι θα συμβεί, ότι ίσως υπάρξουν αλλαγές με βίαιο τρόπο για αλλαγή δημοκρατίας σε διάφορες χώρες δυτικές. Όχι ανατολικές, όχι ολοκληρωτικές, όχι καθεστωτικές, δυτικές. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο θα πρέπει να μας απασχολεί, διότι, λέω, η πυρηνική βρίσκεται στο βορρά. Όχι στην Ανατολή που είναι η Τουρκία. Η Τουρκία είναι ελέγξιμη από άλλες χώρες. Τα Βαλκάνια όμως, βάσει ιστορίας, όχι. Σωστά. Λοιπόν, Χρήστο, τα είπες όλα εδώ στο σχεδιάγραμμα, χαρτογράφηση στις νέες εξελίξεις. Εδώ είμαστε για να δούμε τις επιβεβαιώσεις στο επόμενο χρονικό διάστημα. Να σε ευχαριστήσουμε και να σου ευχηθώ καλό βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, ευχαριστώ.